Μία άλλη μορφή πολεμικής τέχνης. Και συνεχίζουμε για το Παγκράτιο. Μητέρα όλων των πολεμικών τεχνών, αποδεδειγμένων. Έχουμε υποχρέωση, σαν Έλληνες, σαν Ελληνίδες, τη διάδοση του αθλήματος σε όλο τον κόσμο. Προς τους αθλητές, αυτό το νέο φυτόριο που είναι μπροστά του να διαδώσει όλο αυτό το άθλημα. Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά υπάρχει τρόπος. Εμείς οι Έλληνες είμαστε για τα δύσκολα. Και ας θυμηθούμε τους αρχαίους ημών προγόνους. Ο Ηρακλής διάλεξε τον δύσκολο δρόμο.